Καλημέρα. Καταφωνεί και ο καημένος. Μου πιάνεις το βουτυράκι, μικρέ? Αμέσως, μπαμπάκα. Και λίγο ψωμάκι. Και καφέ. Αμέσως. Και κάνα πουλουράκι. Και αν έχει μείνει και κάνα φαγητούλι από εδώ στο βράδυ, φέρτε το κι αυτό. Γιατί δεν μου είπατε ότι έχουμε ξένους στο τραπέζι? Αγαπούλα. Τι θες εσύ εδώ? Αν δεν μ' απατάει η μνήμη μου, λίαν προσφάτως σε πέταξα έξω. Έλα βρε μωρό, εντάξει. Τσακωθήκαμε κι εμείς όπως όλα τα ζευγάρια. Φυσιολογικό δεν είναι αυτό? Μένιο, άκουμε χαρά μου. Αφού με ξέρεις εμένα πόσο γλυκός άνθρωπος είμαι. Σε συγχωρώ βρε. Με συγχωρείς αγάπη μου? Αγάπη μου. Σε ευχαριστώ αγάπη μου. Στα τσακίδια τώρα αγάπη μου. Είπα έξω! Παρακαλώ. Έλα, εγώ είμαι. Έλα. Ναι, ποιος είναι? Η Λαμπρινή. Έλα Λαμπρινή. Δεν σε κατάλαβα τι γίνεται. Τέλος πάντων, μπορείς σε παρακαλώ πολύ το βράδυ να έρθεις σπίτι να μιλήσουμε? Το βράδυ? Ναι, μισό λεπτό βρε Λαμπρινή, γιατί με πέτυχες τώρα στα πολύ busy μου. Μισό λεπτό να ρίξω μια ματιά στην ατζέντα μου. Να δω τι δουλειές έχω. Το βράδυ, Μην ξεφυλείς την εφημερίδα. Δεν έχεις ατζέντα. Μπορείς ή όχι? Το βράδυ? Θα έρθω. Αν θες έρχομαι και τώρα. Όχι, δεν θέλω τώρα. Το βράδυ θέλω. Το βράδυ, το βράδυ. Σου έχω νέα. Κερδίσαμε στο στοίχημα. Κάτι καλύτερο. Πήρε η μάνα σου τηλέφωνο, λύγησε. Θέλει να γυρίσει στο σπίτι. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Τώρα μιλάμε στο τηλέφωνο, είχε πλαντάξει το κλάμα του. Λυπήθηκα την γέννη. Και εμένα με πήρε πριν από λίγο η Βέρα. Έχουμε ραντεβού σε λίγο στο σπίτι. Θέλει να μιλήσουμε, μπαμπά. Μπράβο, αγόρι μου. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε. Φτάσου. Βρε αγόρι μου, γιατί είσαι τόσο βλαμμένος? Ορίστε, ειδού. Ποιος ήρθε βρε? Ποιος ήρθε? Γιατί μου μιλάς έτσι παιδί μου, λαμπραντόρ είμαι? Όχι. Ίσα ίσα που είσαι μια πολύ δυναμική γυναίκα που νευρίασε και με πέταξε έξω. Αυτό για σένα. Ευχαριστώ. Αλλά που κατάλαβε το λάθος της και θέλει να κουρνιάσω πάλι ζεστή αγκαλιά της. Αγάπη μου. Με νιώσει τα χαζά και πήγαινε στο γραφείο. Στο γραφείο θες να το κάνουμε? Δεν είναι καλά ο άνθρωπος. Όχι βρε παιδί μου, λέω κοντζά μου κρεβατοκάμαρα και θες να το κάνουμε στο γραφείο. Δεν κατάλαβε. Μένιο, θα μετρήσω ως το 1. Πήγαινε στο γραφείο τώρα! Εντάξει αγαπούλα μου, εντάξει. Εντάξει, ό,τι θέλει το μωρό μου. Η επιθυμία σου είναι διαταγή για μένα. Στο γραφείο, αγάπη μου. Έλα κι εσύ. Εγώ τι να κάνω εγώ? Τα δικά σου τα επιστημονικά. Έτσι δεν μας είπες? Για να σε δούμε τώρα. Έλα. Τι ήταν αυτό? Ο θόρυβος που κάνει η μύτη της Πελαγίας όταν σπάει. Γιατί με άφησες απ' έξω? Τι κάνε βρε Πελαγία? Θα σου πω. Εγώ τρίο δεν κάνω. Και μάλιστα με γυναίκες οι οποίες συγγενεύουν. Φίλες καλεσικάζα, θα σου πω σου λέω. Πείτε με ένα παραδοσιακό, πείτε με συντηρητικό, τέτοια πράγματα κοντά κάνω. Αποκλείεται. Καλέ πες το βλεμμένο γιατί πρόκειται, μιλάει κουλά. Ναι, λοιπόν, Μένιο. Μαζευτήκαμε εδώ απόψε για να σας βοηθήσω ως ειδική επί των σχέσεων που είμαι. Μη γελάζεις, γέλαζα εγώ πριν. Να σας βοηθήσω, λέγω, να τα ξαναβρείτε ως ανδρόγυνο. Και για αρχή θα ήθελα να σε παρακαλέσω να πάψεις να με βλέπεις ως την κατά πολύ νεότερη και σεξι αδερφή της συζύγου σου. Χριστέ μου, δεν τελειώσουμε σήμερα. Κάτω από αυτό το ποθητό περιτύλιγμα βρίσκεται μια ψυχολόγος η οποία θα σας βοηθήσει να σώσετε το γάμο σας. Εσύ, γιατί μωρή μυρίζεις αστακό? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε την πρώτη μας συνέδρια. Καθίστε. Λοιπόν, κοιτά να δεις. Αν νομίζω ότι εγώ θα κάτσω να ακούω τη βλαμμένη να αναλύει το γάμο μας, είσαι πολύ γελασμένη. Αν νομίζω ότι δεν θα καθίσεις να την ακούσεις, αύριο θα μιλήσεις με τον δικηγόρο μου για το διαζύγιο. Λοιπόν, άντε, να τελειώνουμε καμιά φορά. Πάμε.
Θα ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ απλή άσκηση. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάποια άσπρα χαρτιά και κάποια ροζ χαρτιά. Θα σας παρακαλούσα στα άσπρα χαρτιά να γράψετε αυτά που σας αρέσουν στο γάμο σας. Ορίστε. Και στα ροζ χαρτιά αυτά που δεν σας αρέσουν. Όχι, πιο πολλά, πιο πολλά. Με το μαλακό τα ροζέ, με το μαλακό. Εσύ γιατί πήρες το ροζ? Γιατί έχω να γράψω κατεβατά. Κι εγώ θέλω ροζ. Τι λες καλέ? Τι λες καλέ? Φέρε μερικά ροζ. Αφήστε τα χαρτιά, αφήστε τα χαρτιά. Μαλακία το τεστ, αποτύχατε και οι δυο. Θα κάνουμε άλλο τεστ. Να κάνουμε άλλο τεστ. Λοιπόν, θεωρώ ότι στην πρώτη μας συνεδρία θα ήταν καλό να μιλήσουμε για τις ατασταλίες του Μένιο. Ορίστε. Ναι, όχι, αυτό μου αρέσει. Ναι, να ασχοληθούμε με τις ατασταλίες του Μένιο. Μένιο Τράμπαλη. Παραδέξου εδώ, μπροστά στη σύζυγό σου, ότι κοιτάς συνεχώς και ξεδιάντροπα το στήθος μου. Εγώ. Κοιτάς εσύ συνεχώς και ξεδιάντροπα το στήθος της. Τι είναι αυτά που λέτε μωρέ τώρα? Τι μαλακίες είναι αυτά τα τεστ? Μην το μαλώνεις, λαμπρινή καρά Τράμπαλη. Δεν φταίει αυτός που έχω το τέλειο στήθος. Εξάλλου, έχεις και εσύ αδυναμίες. Εγώ αδυναμίες και πας καλά. Μάλιστα, αδυναμίες. Μαλακία είναι το τεστ, συμφωνώ με το σύζυγο. Για πες. Κοιτάζω καλή εγώ το στήθος σου, πες το μας και αυτό τώρα. Όχι, αλλά σε έχω δει πώς κοιτάς το γιο του κ. Χρήστου που έχει το ίντερνετ καφέ στην πλατεία. Πώς κοιτάς το γιο του κ. Χρήστου που έχει το ίντερνετ καφέ στην πλατεία? Ποιος είναι ο γιος και ποιος είναι ο κ. Χρήστος? Τι είναι το ίντερνετ καφέ και πού έχουμε πλατεία? Τα χάσε. Λογικό, δεν το αντέχουν όλοι αυτό το τεστ. Εγώ δεν εγκρίνω τη μέθοδο που ακολουθείς. Δεν το παραδέχεσαι. Κοιτάς το γιο του κ. Χρήστου. Δεν το ξέρω, λέμε, το γιο του κ. Χρήστου. Ξέρεις όμως τον Ανδρέα το χασάπι στη γωνία. Και πώς το ξέρεις λαμπρινή τον Ανδρέα το χασάπι στη γωνία? Πάω και ψωνίζω παϊδάκια, έτσι το ξέρω. Πού είναι το επιλήψιμο? Πολύ όμως του κολοτρίβεσαι όταν τα ψωνίζεις τα παϊδάκια. Εγώ κολοτρίβομαι στον Ανδρέα το χασάπι όταν ψωνίζω παϊδάκια? Σε είδα μια μέρα που σου έκανε και σκόντο. Και γιατί σου έκανε σκόντο ο Ανδρέας ο Χασάπης? Λοιπόν, τελείωσε, εγώ φεύγω. Πού σου δεν τρέπεσαι? Έφτασε σε μένα? Όχι. Φταρνίστηκα από εκεί και πήγαν από εδώ. Έφτασε στη μάνα των παιδιών σου? Αυτό ήτανε, κύριε. Τελειώσαμε. Τέλος. Κύριε. Ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Δεν τα πήγαμε άσχημα για πρώτη φορά. Η επιστημονική μου εμπειρία βοήθησε τελικά. Αγάπη μου, πας καλά? Μένιο, κοιτάζεις το στήθος μου πάλι? Να, βλαμμένη. Στο διάλογο. Μπαμπά! Αμάν, παιδάκι μου, με κοψοχόλιασες. Απ' τη γέννα σου έκανα τρομακουστόσο. Πρέπει να μιλήσουμε σοβαρά. Άσε κι εγώ χάλια με τον καιρό που με διώξει η μάνα σου. Οι γυναίκες. Άχρηστες. Άχρηστες και κακές. Μη μιλάς έτσι ρε μπαμπά. Η μισή από τους γονείς μας είναι γυναίκες. Τι έπρεπε να έχω κάνει για να μην βγεις έτσι? Τι έκανα πάλι? Τίποτα. Εντάξει. Με συγχωρείς παιδί μου, αλλά δεν είμαι καλά γιατί μου λείπει η μάνα σου. Και εμένα μου λείπει η Βέρα. Τι θα κάνουμε ρε μπαμπά? Δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να κινηθούμε γρήγορα και σωστά. Έχω ιδέα. Να πάμε στο μπαρ γιατί σε λίγο θα μας τελειώσουν οι μπύρες. Βρε, κάτσε κάτω. Δεν εννοούσα αυτό. Εννοούσα να σκεφτούμε κάτι, να τις πείσουμε να μας δεχτούν πίσω. Αν πληρώναμε κάποιον να τις δείρει. Άραγε ποιανού να είσαι εσύ? Μόνο με παρατήσες και πινοπήρες και πινοπήρες. Το βρήκα! Αυτό είναι! Μη μου τα κάνεις αυτά ξαφνικά εμένα ρε πουλάκι μου και την καρδιά μου. Θα τη βοτήξω τη Βέρα, θα τη δέσω, θα την κατεβάσω σε ένα υπόγειο και δεν θα την αφήσω να βγει από εκεί μέσα αν πρώτα δεν μου πει ότι με αγαπάει και θέλει να ζήσουμε μαζί. Τι λες? Λέω ότι για σένα τέρμα οι μπύρες σήμερα. Και πως αν θες να την πείσεις καλύτερα να την καλέσει σε δείπνο. Ναι. Πώς δεν το σκέφτηκα εγώ αυτό? Καλό μου ακούγεται. Άκου τώρα και το δικό μου το σχέδιο.
Η μάνα σου ανέκαθεν φοβόταν να μην μπουν κλέφτες στο σπίτι. Λέω να πάω απόψε κιόλας, να μπω μέσα και να ανακατέψω τα πράγματα. Το πρωί που θα ξυπνήσει θα λαχταρίσει και θα με φωνάξει για προστασία. Πώς φαίνεται? Μπαμπά, είσαι μια μεγαλοφυΐα. Τώρα κατάλαβα σε ποιον έμοιασα. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε τελευταία φορά για να τα εμπεδώσετε. Μπουκάρουμε μέσα στο σπίτι και τα κάνουμε όλα λίμπα. Πρέπει να δώσουμε την εντύπωση ότι έχουν μπει μέσα κλέφτες. Δεν κλέβουμε όμως τίποτα, θα σας σπάσω τα κεφάλια. Εντάξει, απλώς ανακατεύουμε τα πράγματα. Έπιπλα, κομμωδίνα, σιρτάρια, ό,τι άλλο σας πω. Κάνουμε τελείως αθόρυβα γιατί ο φιλότας λαγοκοιμάται. Τελειώνουμε σε 5 λεπτά και φεύγουμε ήσυχα ήσυχα. Το έχουμε? Προλαβαίνουμε να περάσουμε και από το δωμάτιο της Πελαγίας. Να αφήσω ένα λουλουδάκι. Όχι βρε ηλίθιε, θα σε καταλάβει. Γιατί? Γιατί είσαι ο μοναδικός άντρας στον πλανήτη που θα πρόσφερε λουλούδι στην Παλαδή. Καλά ντε. Λοιπόν, έτοιμοι? Πάμε. Βγήκε μέσα. Σε όλες τις ταινίες οι πόρτες ανοίγουν αμέσως με το λωστό. Δεν ανοίξεις με τα δικά σου τα κλειδιά. Γιατί θέλουν να φανείς αληστία, ηλίθιε. Σ' αληστία. Όπα. Ρε, την άνοιξα. Μπράβο, μπράβο. Μήπως να σου σκεφτώ σοβαρά σαν επάγγελμα αυτό? Θα με πάρεις και εμένα μαζί μας, κάσε. Λοιπόν, εμείς οι δύο μπουκάρουμε. Εσύ κάθεσαι έξω και κρατάς ήλιες, εντάξει? Άντε πάμε. Ρε παιδάκι μου, τι δεν κατάλαβες καλά από αυτά που είπαμε? Τι είπαμε? Εμείς οι δύο μέσα, εσύ έξω φλασίες. Την τύχη μου μέσα. Λοιπόν, ακολούθα. Ανακατεύουμε τα σιρτάρια και δεν βουτάμε τίποτα. Οκ. Έλα τώρα. Τι είπα μόλις τώρα? Δεν βουτάμε τίποτα. Καλά, πάντως αυτό το τασάκι εμένα πάντα μου άρεσε. Σκάσε. Θα ανακατέψεις τα σιρτάρια και θα αφήσεις έντονο το στίγμα του αχορταγουλιστή. Κοίτα εμένα. Βρήκαμε. Να κρυφτούμε, έλα. Θα πάμε φυλακή. Σκάσε. Δεν θέλω να πάω φυλακή. Αν είναι να πάμε φυλακή, τουλάχιστον να αρπάξουμε τίποτα. Σκάσε, για θα σου σκοτώσω και θα πάω εγώ φυλακή. Τι κάνουμε, βγαίνουμε? Βγαίνουμε. Λοιπόν, θα πάμε να κουβαλήσουμε την τηλεόραση στην εξώπορτα. Θέλω να δώσουμε την αίσθηση ότι παράτσανε εκεί ληστές τελευταία στιγμή. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Καλά, δεν πειράζει. Κουβάλα και μία ερεύνα. Κάτω. Αχ, το μωράκι μου. Κοίτα το με το νυχτικούλι του, έτσι μου έρχεται να πάω. Κρατήσω, ρε ηλίθεια. Πόσο καιρός να κάνει σεξ? Σεξ. Καλά στο. Πολύ πέρασε έχει το μεταμεσονύχτιο γάλα εδώ μέσα. Γι' αυτό ξοδεύουμε τόσα λεφτά. Τι κάνουμε, βγαίνουμε? Ναι, αλλά βγαίνουμε. Άντε να τελειώνουμε. Για τη νύχτα έχει πολλή κίνηση εδώ πέρα. Τι λέει, τι κάνουμε? Παναγιά μου! Σκάσε, ρε! Σκάσε και οι δύο! Εσύ τι κάνεις εδώ? Δεν σου πω να μείνεις έξω, κρατασίες. Βαριόμουνα. Άκουσα αυτό? Εγώ το άκουσα. Λες να μπήκανε κλέφτες. Να. Λοιπόν, να κρυφτούμε. Εγώ δεν θα το κάνω. Θα πάθει η καρδιά μου εδώ μέσα. Έλα εδώ.
Έλα εδώ ρε, πού πας ρε. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ. Αφού δεν θα αρπάξουμε τίποτα, τι κάνω κι εγώ. Μπράβο ρε. Ορίστε και δύο. Τώρα θα πεθάνεις ρε. Σταμάτα ηλίθιε. Βλαμμένε σταμάτα. Παπά, παμπάκια ηλίθιε. Μόνο εσύ με λες έτσι. Τι κάνεις εδώ, κλέβεις. Τι λες βρε ηλίθιε. Βρε ντροπή του ανθρωπίνου είδους, τι λες. Το μεσημέρι όταν βρεθήκαμε δεν σου είπα ότι θα οργανώσω μια ληστεία για να τρομάξουμε τη μάνα σου. Θέλουμε να τρομάξουμε τη μάνα του παιδιού από εδώ. Αγαπούλα μου, τι κάνεις. Κατά είμαι. Διαζύγιο. Μάλλον κάτι δεν πήγε καλά στο όλο σχέδιο. Εγώ πάντως στη θέση σου δεν προχωρούσα με τη ληστεία. Μάλλον δεν θα το πιστέψεις τώρα. Εμείς οι δύο αποκλείεται να είμαστε συγγενείς. Δεν γίνεται. Νάτι, λοιπόν, πάρκαρε εδώ μέσα. Μας δει ο Σιμάκης. Έχω σχέδιο πώς θα τον σώσω. Ωχ, κατάλαβα. Α, δεν θέλω αρνητικές αντιδράσεις. Είχα περάσει με εξετάσεις στην πυροσβεστική εγώ. Και γιατί δεν πήγες? Μόνο στα γραπτά. Τη φωτιά τη φοβάμαι πολύ. Βέρα, στο λέω για τελευταία φορά. Αν δεν είμαστε πάλι μαζί, θα πέσω να τσακιστώ. Πλησιάζουμε ήσυχα ήσυχα και μετά πέφτουμε πάνω του και τον βουτάμε. Πας καλά. Αυτό είναι το σχέδιο. Αυτός θα πέσει και θα μας παρασύρει και εμάς μαζί. Λες, Ας έχω καλύτερη ιδέα. Ασημάκι! Κατέβα γρήγορα από εκεί. Όχι, δεν θέλω. Και μην με πλησιάζετε γιατί θα πηδήξω. Την αγαπώ. Γι' αυτό σου λέω ότι άμα πηδήξεις θα σκοτωθείς και μετά δεν θα έχεις τη βέρα. Γιατί? Καλά, άστο, πέσε. Όχι, όχι. Ασημάκι! Μην πέσεις. Μην πέσεις γιατί άμα πέσεις θα σε πλακώσω στο ξύλο. Δεν με νοιάζει, παπά, να με δείρεις. Δεν θέλω πια να ζω. Πω, και ζαλίζομαι κιόλας. Μου πέφτει το ζάχαρο. Είσαι με καραμέλα. Όχι. Μια κοφρέτα. Και τι είμαι εγώ, περίπτερο. Κάτσε, περίμενε, κάτσε. Γεια σου, ζαλίζε. Ένα κομματάκι σοκολάτα. Ορίστε, σοκολάτα. Σοκολάτα. Περίμενε. Καλά. Πόρος. Είμαι κοιτάζω. Πώς θες να πεταχτώ να σου φέρω και κανένα σαντουιτσάκι? Όχι τώρα. Λοιπόν, έχω φοβερή ιδέα πώς θα τον σώσουμε. Καλά, άσε. Πάει ο Ασημάκης. Πάνω ανέβω τώρα εγώ εκεί πάνω να σταθώ δίπλα του. Μήπως να το ξανασκεφτούμε? Μη μασάζ ρε. Έχω υπηρετήσει αλεξιπτοδιστές εγώ. Ασημάκι, αγόρι μου, έρχομαι. Μην έρχεσαι, μπαμπά, είναι ψηλά, θα ζαλιστείς. Άσε ρε είναι ψηλά. Άμα. Ψηλά είναι ρε, έχεις δίκιο. Ωραία είναι όμως, Βλέπεις πόσο μικρούλα φαίνεται η μαμάς από εδώ πάνω. Παναγία μου, άντρας μου! Ανέβηκε και ο Μένιος, άντε. Αν ήξερα ότι έχει τόση πέραση τα ράτσα μας στα κοβασιτήριο. Μπαμπά, κατέβα από εκεί, σε παρακαλώ. Βράστος να πέσουνε. Θα σου μείνει το δωμάτιο του Ασημάκη, σε συμφέρει. Τι λες ρε παππού και εσύ τώρα, πας καλά. Άκου τι σου λέω. Θα πας εσύ με το Γεράσιμο στο δωμάτιο του Ασημάκη και θα ανέβω εγώ επάνω στη σοφίτα που πιάνει καλύτερα το ασύρματο ίντερνετ. Παναγία μου, ο γιος μου και ο άντρας μου γίνανε σουλιώτσες. Μένιο μου, κατέβα κάτω παλικάρι μου, σε παρακαλώ. Μη με κάνεις καρδιακιά, τόσο νέα γυναίκα. Τα βλάκα ρε, τώρα η μαμά σου πιστεύετε ανέβηκα εδώ πάνω και να πηδήξω κι εγώ, θα γελάσουμε. Θα πηδήξω! Όχι! Τι? Μένιο, κατέβασε θα πάω. Αν δεν μ' αφήσεις να γυρίσεις στο σπίτι μας, πηδάω τώρα! Τι κάνεις τώρα ρε μπαμπά, εγώ είμαι το θέμα. Μένιο, κατέβα κάτω και γύρνα και στο σπίτι μας. Είδες τι εύκολα πέφτουν οι γυναίκες. Η δικιά μου δεν μου φαίνεται να έχει πέσει και τόσο. Βρώμικο τρώει από την καντίνα. Όχι τώρα, εντάξει, μην το λες. Όσο να είναι την έχει συγκινήσει κάπως. Έτσι είναι οι γυναίκες. Όταν συγκινούνται τρώνε. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε τώρα από εδώ γιατί είναι επικίνδυνο εδώ πάνω. Λες, δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Πάμε. Αν η Μπαρτσελώνα κληρωθεί με τη Μάντσεστερ, θα κλάψουν οι μανούλες. Αφού δεν γίνεται να πέσουν δύο Ιταλικές μαζί ρε μπαμπά. Μα τι είναι αυτά που λέτε τώρα, είναι δυνατόν? Η εταιρεία του κύριου Μένιου Τράμπαλ είναι μια υπογραφή εμπιστοσύνης από μόνη της. Μας ξέρετε, ωραία. Ναι. Σας χρωστάμε 3.000 ευρώ.
Δεν σας ακούω. Έχω πει σε ένα σανσέρ, θα σας πάρω μετά. Καλά ρε γαμώτο, σε όλη την Ελλάδα χρωστάτε. Σιγά μωρέ, υπερβολές. Δεν θέλω να σας πιέσω, αλλά μήπως να κάνουμε και καμιά δουλειά. Τι ώρα τελειώνουν αυτές τις βλακίες? Τι λες παιδάκι μου? Η κλήρωση του Champions League είναι βλακίες, ξέρεις τι λες? Μένιο, έχουμε χρεοκοπήσει, το καταλαβαίνεις, πρέπει να δουλέψουμε. Εντάξει. Τι μέρα σήμερα? Παρασκευή. Παρασκευή. Λοιπόν, Τετάρτη θα έχουμε σύσκεψη να αποφασίσουμε. Σημείωσε το. Το σημείωσες? Τι έγινε εδώ, τη βγάλαμε όλο το πρωινό? Εγώ ναι. Ο μικρός κοιμήθηκε λιγάκι γιατί ήταν κουρασμένο. Δεν θα έχουμε καλό τέλος. Πραγαπούλα μου, τι κάνεις μου κανένα λουκανικάκι με κανένα βουλάκι έτσι να συμπίσω? Φυσικά αγαπούλα μου. Πάρε τώρα τα λουκάνικα και τα αυγά θα στα χρωστάω γιατί είμαι και μια κυρία. Τι έγινε τώρα? Έγινε ότι από σήμερα και μέχρι να φέρεις λεφτά στο σπίτι θα μαγειρεύετε μόνοι σας, θα πλένετε μόνοι σας, θα σιδερώνετε μόνοι σας και θα καθαρίζετε και μόνοι σας. Ήταν μέχρι να μας πάρουμε χαμπάρι. Τώρα που μας πήραν, μπατήσανε. Δεν είδαμε και με ποιον πληρώθηκε η Μπαρτσελώνα. Δέχομαι συγχαρητήρια. Ετοιμαστείτε να κλείσουμε συμφωνία. Τι συμφωνία? Εσείς μπορεί να λουφάρετε. Εγώ όμως μίλησα με έναν ιδιοκτήτη ενός νέου ξενοδοχείου στη Λούτσα και από στιγμή σε στιγμή θα έρθει εδώ. Και? Η εταιρεία μας θα αναλάβει να τον προμηθεύσει και να τον εγκαταστήσει όλα τα είδη υγιεινής. Είδη υγιεινής? Δηλαδή τι, σαν να λέμε χέστρες και τέτοια? Σαν να λέμε. Αγόρι μου, εσύ δεν έχεις καταλάβει ένα απλό πράγμα. Η εταιρεία μας έχει ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Δεν μπορούμε μετά από εισαγωγές πολυτελών αυτοκινήτων, μετά από εισαγωγές και αποκλειστικές αντιπροσωπείες γαρίδων γκουρμέ και άλλων τελικατέσσερ ξαφνικά να πέσουμε στις χέστρες. Κρίμα. Γιατί εγώ πίστευα ότι θα σας ενδιέφερε μια συμφωνία της τάξης των 20.000 ευρώ. 20.000 ευρώ? Και πώς λέγεται ο πελάτης μας? Γρίπηλας. Κώστας Γρίπηλας. Χαίρομαι πολύ. Χάρηκα πολύ κύριε Γρίπηλα. Καθίστε. Ευχαριστώ. Κύριε Γρίπηλα, θα είμαι σύντομος και περιεκτικός. Η δική μας η εταιρεία ασχολείται με τα είδη υγιεινής από το 1890. Αρκεί να σκεφτείτε ότι ο αείμνηστος ο Χαρίλαος Τρικούπης έχεζε αποκλειστικά σε δική μας χέστρα. Όπως επίσης μια σειρά από προσωπικότητες του τόπου, όπως ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ο Πλαστήρας, ο αείμνηστος Παπάγος, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, έχεζαν μόνο σε χέστρες δικές μας και όλοι οι πρωθυπουργοί. Μα τι μου λέτε τώρα, τι μου λέτε? Για πόσες χέστρες, δηλαδή, τουαλέτες μιλάμε? Υπολογίζω για 50. Αλλά βεβαίως θα πρέπει πρώτα να δω τα δείγματα για να διαλέξω. Ο κύριος Γρίπηλας θα ήθελε πρώτα να δει τα δείγματα. Ναι. Τα δείγματα θα ήθελε... Όχι, δεν γίνεται. Γιατί δεν έχουμε ετοιμάσει ακόμα τους καινούριους καταλόγους. Ναι, δεν έχουν ετοιμαστεί και κατάλογοι. Δεν είναι και αναγκαίο. Ο κόσμος από εδώ ψωνίζει σαν τρελός. Υπάρχει μια τεράστια κατανάλωση και τεράστια εμπιστοσύνη από το κοινό. Το μόνο που θα χρειαστεί μόνο, κύριε Γρίπηλα, από τη μεριά σας, μια μικρή προκαταβολή, έτσι τυπικά. Προκαταβολή? Ναι, το 50% για να μπορούμε κι εμείς να είμαστε συνεπείς στην παράδοση. 50%? Δεν το γνώριζε αυτό. Δεν το γνωρίζατε? Εσείς φταίτε να ρε που δεν το γνώριζε ο κύριος Γρίπηλας. Απολύεσαι! Απολύομαι! Ναι! Ένα λεπτό, δεν έχει σημασία τώρα. Σας παρακαλώ κύριε Γρίπηλα! Και μου αρχίσεις πάλι τις κλάψες για το άρρωστο παιδάκι σου που χαροπαλεύει στο νοσοκομείο στην Εντατική. Πώς θα γίνει δηλαδή? Δεν θα πληρώνει η δική μας η εταιρεία, κύριε, μια ζωή το άρρωστο παιδάκι σου? Επιτέλους! Αποσωληνώστε το να τελειώσει και το δικό στο μαντήρ. Φύγε! Ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Ασφαλώς ο νεαρός μου το είχε πει, αλλά εγώ φταίω, το ξέχασα. Όμως μη στενοχωριέστε. Θα σας ετοιμάσω αμέσως μία επιταγή 10.000 ευρώ. 10.000 ευρώ. Πολύ κύριε Γρίπηλα, αυτό είναι η αρχή μιας νέας μεγάλης φιλίας. 10.000. Αμέστε. Τάξτε μου. Τι έγινε? Θυμάστε εκείνο το χρέος που είχαμε για τις γαρίδες? Λοιπόν, κανόνισα τα πάντα για να γλιτώσουμε το δικαστήριο. Έλα ρε, μπράβο, πώς το έκανες? Αγόρι μου, ο Μένιος τα χρωστάει.
φροντίζει να πληρώνει πάντα το χρέος του. Τέρμα! Τα πλήρωσα όλα. Βέβαια, αναγκάστηκα να δώσω την προκαταβολή που πήραμε τα ειδικίνης. Τι έκανες? Έδωσα τα 10.000 που πήραμε από τα ειδικίνης. Και πώς θα πληρώσουμε τα καινούργια ειδικίνης που έχουμε παραγγείλει από το εργοστάσιο? Θα μας πάνε μέσα! Μα είδες τώρα. Αυτά κάνεις και τα χαλάς όλα. Ενώ είσαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί, πανικοβάλλεσαι με το παραμικρό. Βρε αγόρι μου, πάρ' το χαμπάρι. Έτσι δουλεύουν όλοι πια. Με τα αυριανά λεφτά πληρώνεις τα χτεσινά κέρδη. Και τα αυριανά κέρδη τα πληρώνεις με τα μεθαυριανά λεφτά. Δεν το γλιτώνουμε τον κορυδάλο. Μια ΣΑ εισαγωγές-εξαγωγές λέγεται, παρακαλώ. Μάλιστα, κύριε Γρίπηλα. Πολύ καλά, εσείς τι κάνετε? Ναι, κύριε Γρίπηλα. Ναι, εδώ είναι ο πατέρας μου. Μισό λεπτό. Ο κύριος Γρίπηλας. Το κατάλαβα, βρε ηλίθιε. Ναι, κύριε Γρίπηλα. Πώς πάει το ξενοδοχείο? Ναι. Φυσικά και έχουν έρθει. Τώρα δεν είναι σύμπτωση, κύριε Γρίπηλα, που αυτή ακριβώς στιγμή τα παιδιά ξεφορτώνουν τα πράγματά σας και τα τοποθετούν σε αποθήκες. Παιδιά, προσοχή τα πράγματα του κυρίου Γρίπηλα. Ή κάνουμε, παιδιά, καμιά ζημιά, σας παρακαλώ. Ναι, προσέξτε. Ναι, προσέξτε, προσοχή. Όχι, ρε παιδιά, του κυρίου Γρίπηλα τα πράγματα. Ναι, όχι, συγγνώμη. Μια μικρή ζημιά έγινε, μην ανησυχείτε, απλά πρέπει να σας αφήσω, ναι. Όχι, δεν είναι τίποτα. Εγώ θα τα στείλω πίσω Ιταλία και σε 2 μέρες θα είναι πάλι εδώ τα καινούργια. Απλά πρέπει να σας αφήσω τώρα. Άντε, γεια. Βλέπε, Μάκη, να μαθαίνεις. Ευτυχώς που δεν καπνίζω και θα μου αρκεί το φαγητό στη φυλακή. Καλημέρα. Τι καλό έχουμε για πρωινό? Αν θες πρωινό να φτιάξεις μόνος σου. Δεν μου λες, εσύ πότε θα σοβαρευτείς να σταματήσεις αυτή τη γελία απεργία? Όταν φέρεις χρήματα στο σπίτι. Πολύ καλά. Ρε Βουρλό, δεν είπαμε ότι θα κλάψεις για να συγκινήσουμε τη μάνα σου? Ωραία, μότο κι έλεγα, τι ξέχασα. Μη μιλήσεις, ο Γρίπηλας είναι πάλι. Καλέσατε τον αριστομένη Τράμπαλη. Ο κύριος Τράμπαλης αυτή τη στιγμή είναι εξαιρετικά απασχολημένος. Παρακαλώ πολύ, αφήστε το μήνυμά σας μετά το μπιπ. Μιπ. Πάω να βγάλω στο παντελόνι και θα μείνω ανοιχτό. Ωραία, πολύ ωραία. Έτσι, πυρετός εργασίας. Τι θα κάνουμε με τα μπάνια, σκεφτήκατε καμιά λύση? Επιχειρηματίες είμαστε, αγόρι μου. Αυτό κάνω από το πρωί. Και τι θα κάνουμε? Εντάξει, αυτό δεν το έχω βρει ακόμα. Το δουλεύω όμως μες στο κεφάλι μου. Και έχω βάλει και το Νασιμάκι να σκεφτείτε. Αυτό κάνω τώρα. Ρε, πρέπει να πάρουμε τηλέφωνο στο Γρίπλα να δώσουμε εξηγήσεις. Θα μας δημιουργήσει πρόβλημα, το καταλαβαίνετε? Πώς κάνεις έτσι, ρε παιδί μου? Θα το ξεχάσει ήδη ο άνθρωπος. Δεν το ξέχασα εγώ. Να σου κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Λίβερπουλ Μάντσεστερ. Πώς θα το έπαιζες? Ξέρω διπλό. Τι είναι αυτά που λες, ρε Μένιο, τώρα? Με άσα, παρακαλώ. Καλημέρα, κύριε Γρίπηλα. Τι κάνετε? Μισό λεπτό. Τι να κάνω. Θα το πεις εγώ, εσύ δεν κάνεις για επιχειρήσεις. Τον αγαπητό κύριο Γρίπηλα. Τι μου κάνετε, αδερφέ? Όχι καλέ. Μας έχουν καθυστερήσει τα εργοστάσια μετά από απέτηση φυσικά δική μου να χρησιμοποιηθούν πρώτης τάξης υλικά. Μα γιατί νευριάζετε τώρα, κύριε Γρίπηλα, και φωνάζετε? Μα μην εκνευρίζεστε τώρα και σπάστε καναγκείο μεγάλος άνθρωπος. Όχι και μείνεις, κύριε Γρίπηλα. Κύριε Γρίπηλα. Κύριε Γρίπηλα. Εμπρός. Καταστραφήκαμε. Πώς πήγε, παπά? Λοιπόν, ακούστε με προσεκτικά. Ο Γρίπηλας έχει κινήσει διαδικασίες να μας πάει δικαστικός. Που σημαίνει? Που σημαίνει ότι θα πάτε και 2 φυλακοί. Εμείς? Γιατί να πάμε φυλακή εμείς? Πώς? Μέτοχοι στην εταιρεία δεν είστε? Και μάλιστα μεγαλομέτοχοι. Γι' αυτό σπάστε το κεφάλι σας πώς θα βρούμε 70 μπάνια μέσα σε 5 μέρες. Αλλιώς θα σαπίστε στο κελί. Έχει δίκιο. Μισό. Το έχω.
Ρίξ' το. Αν τα κατασκευάζαμε εμείς τα μπάνια. Άστο, μην ξανασκεφτείς, δεν πειράζει. Αν είναι θα σε ειδοποιήσω. Σκεφτήκατε τι θα κάνουμε με τα μπάνια? Ο Σταύρος προσπάθησε να σκεφτεί, αλλά δεν θες να ακούσει τι πέταξε. Παιδί μου, δεν είμαστε σε καλό δρόμο. Και τα έλεγα εγώ, δεν τα έλεγα εγώ, τα έλεγα εγώ συνέχεια. Ετοιμαστείτε τώρα να πούμε όλοι φυλακή. Τουλάχιστον στο κορυδαλό θα έχουμε κάτι να τρώμε. Δεν θα έχουμε τη λαμπρινά μας που ψοβάει στην πείνα. Έλα ρε Μένιο, και ο Καστανίδης υποσχέθηκε να το βοηθήσει το σοφρονιστικό σύστημα. Μέχρι και ίντερνετ τα βάλει σε κάτω γελί. Τώρα αυτά τα λέμε, τι είναι αυτά τώρα τα πράγματα? Καλημέρα. Αυτό βρήκα, αυτό έφερα. Πού το βρήκες αυτό, παιδί μου? Βρε βούρλο. Δεν είπαμε να αδειάσουμε το ίδιο μας στο σπίτι. Μπιντέ θέλατε, μπιντέ σας έφερα. Στο κάτω-κάτω άχρηστο ήταν, μόνο για να κουμπάμε τα περιοδικά τον είχαμε. Αυτό το παιδί με κάνει συνέχεια να αναρωτιέμαι αν η Λαμπρινή είναι αδερφή μου. Τι, η μαμά είναι αδελφή σου? Τότε δεν χρειάζεται να παντρευτείτε για να με κάνετε. Αγόρι μου, μπορεί να μου κάνεις μια χάρη? Ό,τι θες. Μπορείς το Σάββατο το βράδυ να κατέβεις παραλιακή, να ξαπλώσεις στην αριστερή λωρίδα, να μείνεις εκεί ακίνητος μέχρι να σε φωνάξω? Οκ. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Ο Γρίπηλας είναι έξαλλος και δεν θα αποσύρει τη μήνυση. Δεν τρεπόμαστε λιγάκι. Εδώ πιο κάτω στο εγκαταλελειμμένο ξενοδοχείο έχει 200 μπάνια και εμείς δεν μπορούμε να βρούμε τα 70. Ναι. Ναι! Ναι! Εγώ μέσα είμαι, φύγαμε! Μισό. Τι εννοείτε δηλαδή, να πάμε να πάρουμε τα μπάνια? Αυτό εννοούμε. Αυτό είναι κλοπή. Έλα ρε Μάκη, τώρα είναι κλοπή. Δηλαδή όταν ο Δήμος βγαίνει έξω και μαζεύει τα εγκαταλελειμμένα αυτοκίνητα, τι κάνει, τα κλέβει? Πετάμε έτσι τώρα ξαφνικά βαριές κουβέντες. Ρε Μένιο, είσαι ο Δήμος. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά. Ρε Μένιο, σε παρακαλώ. Κάτσε, ρε Δίνο. Ρε. Πάμε, τι να κάνουμε εδώ, θα κάτσουμε εμείς. Θα πάμε και εμείς, θα κάνουμε. Πάτε ρε, περιμένετε με. Εγώ πάντως σας το ξαναλέω. Αυτό που πάνε να κάνουμε είναι παράνομο και άμα μας πιάσουν θα μας βάλουν όλους φυλακή. Είσαι σπασίκλας, αλλά σ' αγαπάω. Ευχαριστώ. Άννα, ήρθαν και τα παιδιά. Αυτοί ποιοι είναι? Θα φέραν και τίποτα φίλους τους να μας βοηθήσουν. Φίλους τους? Τι φίλοι ρε, αυτοί δεν έχουν φίλους, μόνο εμένα έχουν γιατί εγώ τους ανέχομαι. Καλά κάνεις και φώναξες και τα παιδιά, σε μισή ώρα θα έχουμε τελειώσει. Ποιους φώναξα? Τα παιδιά, εσύ δεν τα φώναξες? Όχι. Α, δεν είναι πολύ καλό αυτό. Πάμε να φύγουμε, Μένιο, θα μας σκοτώσουν στο ξύλο. Πάμε να φύγουμε, σε παρακαλώ, πάμε να φύγουμε. Σταμάτα ρε. Η καταστροφολογία κυλάει στις φλέβες σου. Άστα τα χειριστά. Τώρα ησύχασα. Τι κάνετε αδέρφια? Καλά? Μιλάτε ελληνικά? Ναι ρε, Έλληνα είμαι, της Γυρακίνας γιος. Με πατέρα? Τι θέλει εδώ? Εδώ είναι η περιοχή που Μάρκο κάνει πιάτσικο. Να συστηθώ. Εγώ είμαι ο Μένιος. Χέστηκα. Α, τώρα δεν μιλάς καλά και είσαι και της Γερακίνας γιος. Μένιος, κουπάνα την. Και πάρε και παλικάρια μαζί σου, μη σας αρχίσουμε σε μπούρλα. Αυτό το μπούρλα δεν μου ακούγεται καλό. Θα μας σκοτώσουν στο ξύλο. Πάμε να φύγουμε, σε παρακαλώ. Σταμάτα ρε, σου λέω είναι υποέλεγχο. Λοιπόν, φίλε Μάρκο Μαγκαβατού. Να σου πω, ρε εσύ είσαι τελείως δελνός. Εγώ τώρα δεν ξέρω ακριβώς τι σημαίνει αυτό, αλλά για μια λεπτομέρεια τα χαλάσουμε. Ας πούμε ότι είμαι. Ωραία. Τότε είναι στη ήρθατε να κάνετε το χάμο. Κοίτα Μάρκο, εμείς θα μπούμε μέσα για μισή ωρίτσα, θα πάρουμε κάποια πραγματάκια και μετά δεν μας ξέρετε ποτέ. Γιάννη! Πολύ Γιάννη ρε. Εδώ ρε πιάτσικο κάνει μόνο Μάρκο. Αυτό το κτίριο είναι δικό μας. Λοιπόν κοίτα Μάρκο, θα κάνουμε μια συμφωνία. Τι συμφωνία? Εγώ έχω μια πολύ μεγάλη εταιρεία εδώ λίγο πιο κάτω. Δηλαδή μπορεί να πεις ότι είμαστε και γειτονάκια. Χέστηκα. Πάλι χέστηκες. Λοιπόν, θα μπούμε μέσα, θα πάρουμε κάποια είδη υγιεινής τα οποία χρειαζόμαστε και αύριο πρωί θα σου φέρω 50 ευρώ. 50 ευρώ. Πες 60, άντε 60. 50 ευρώ ρε ξυφτήλα. Μου φέρνει το κάθε παιδί μου από το κάθε φανάρι. Τα ακούς αυτά εσύ ρε? Τα παιδιά πηγαίνουν λεφτά στους γονείς τους. Μόνο εσύ είσαι άχρηστος. Εγώ θα την πληρώσω τώρα. Φίλε Μάρκο, είσαι πάρα πολύ τυχερός. Εγώ έχω 2 παιδιά και τα ταΐζω ακόμα. Πόσα παιδιά έχεις? 127 παιδιά και 912 εγγόνια. Μεγάλος καταβλισμός. Τεράστιος. Μέχρι και Γκόραν Μπρέκοβιτς φέραμε και έπαιξε live. Έλα. Οπότε είναι 50 ευρώ δικά σου, δεν θέλω.
Αν θυμάσαι, εγώ έκανα κάτι πρόταση για 60. Θα φύγεις τώρα ή θα τα πάρω κρανίο και Γιάννη θα σε κάνει μαύρο? Όχι ρε. Εγώ δεν πάω πουθενά ρε. Εγώ είμαι σκυλή του πολέμου. Είμαι βετεράνος εγώ. Εγώ σαν και εσάς όλους σας θέλω βούτυρο στο ψωμί μου. Εμείς όμως δεν θα τα παρατήσουμε ποτέ. Τι εννοείς? Ότι απόψε κιόλας θα πάμε να πάρουμε τα είδη υγιεινής. Ρε Μένιο, άμα μας πιάσουν αυτοί θα μας σκοτώσουν στο ξύλο. Βρέχω σχέδιο, μη φοβού. Γι' αυτό φοβού. Θα πάμε αργά. Πολύ μετά τα μεσάνυχτα. Θα φοράμε μαύρα. Θα φέρουμε και φίλους μας μαζί. Θα χτυπήσουμε ως νίντζα. Ως τι? Ως νίντζα. Δεν βλέπεις ταινίες? Επειδή έχω δει τις ταινίες, γι' αυτό το λέω δηλαδή. Καλά. Μπουκάρουμε, βγάζουμε τις χέστρες με απόλυτη ησυχία. Και μετά εξαφανιζόμαστε μέσα στο έρευος. Ωραίο ακούγεται ρε Σπίλμπεργκ. Αλλά άμα μας πιάσουν αυτοί θα μας δολοφονήσουν. Αμάν μωρέ αυτές οι υπερβολές. Έχει τίποτα άλλο, άμα πεθάνω, η Χριστίνα μετά θα μεταράξει την κρίνια. Τώρα τι να σου πω. Τέτοια μαλακία ούτε ασημάκης δεν την έλεγε. Γιατί? Άμα θέλω μπορώ. Σιγά είσαι εκεί με τους ουγιάδες. Τι τα θέλουμε όλα αυτά εδώ πέρα μου λες? Γιατί πάντα σε κάθε παρέα πρέπει να υπάρχει ένας ξενέρωτος? Πού την έφερες την καραμπίνα, Όχι βέβαια. Αυτό θα ήταν πολύ εύκολο. Εγώ θέλω να δείρω λίγο. Εγώ δεν θέλω όπλα. Θα τους δείξω λίγο τα εκβοντό. Εσύ να φροντίσεις να βγαίνω εγώ ωραίο στη μάχη και να μην με χτυπήσει κανείς στο πρόσωπο. Εγώ πάντως έχω φέρει μαζί μου αυτό. Έτσι για να είμαστε σίγουροι. Σιγά ρε παιδιά. 500 μέτρα πιο κάτω πάμε. Πού πάμε, στο Ιράκ? Αεροβόλο είναι, για εκφοβισμό το έχω. Πάντως αν οι μισοί πεθάνουν και άλλοι μισοί καταλήξουν στη φυλακή θα αλλάξεις νόμο. Τι λες τώρα παιδάκι? Σε καθημερινό παίζεις? Κομμάντος μου. Μαγκασίδε. Το σχέδιο είναι πολύπλοκο, αλλά βασίζομαι στην εμπειρία που έχετε σε ανάλογες καταστάσεις. Λοιπόν, μπουκάρουμε μέσα, βουτάμε 70 χέστρες και μπάνια και μετά εξαφανιζόμαστε. Εντάξει, εγώ θα φυλάω εδώ σκοπός τσίλιες. Γκέκε! Φωνάστε ρε, θα σηκωθούν οι τσιγκάνοι. Κομμάντος μου, αγνοήστε το ξενέρωτο και επιταθείτε! Μένιο! Τι έγινε? Μια χαρά, εσύ εντάξει με τις τσίλιες? Ναι, ελέγχω το χώρο. Είστε, τελειώσατε? Ναι, πήραμε και παραπάνω από 70 για να είμαστε σίγουροι. Ναι, ο Ντίνος ήδη έχει πάει 3 φορές και έχει αδειάσει το φορτηγό, όσο εσύ φύλαγες τις τσίλιες. Το ξέρω παιδί μου, το ξέρω. Αυτόν είδα. Όλα τα ελέγχω εγώ. Άντε, πάμε τώρα σπίτι να κοιμηθούμε μέχρι μεθαύριο το απόγευμα. Αμάν, παιδιά, κάτσαμε, παιδιά.
Τι έγινε ρε αδερφή? Αφού σου είπα χτες ρε, μόνο εμείς παίρνουμε πράγματα από εδώ και τα πουλάμε μοναστηράκι. Και εγώ αυτό ακριβώς κάνω. Τι θα κάνεις δηλαδή? Θα τα πουλήσω. Και αφού φυσικά τα πουλήσω και εσένα δεν πρόκειται να σε αφήσω έτσι. Τι θα μου κάνεις εμένα? Εμείς θα κάνουμε μια εξαίρετη οικονομική συμφωνία. Λεφτά. Λεφτά. Για πε. Ρε Μάρκο, πολιτισμένοι άνθρωποι είμαστε, στον 21ο αιώνα ζούμε. Δεν είναι ανάγκη να συμπεριφερόμαστε σαν άνθρωποι που ζουν μέσα στις σπηλιές και στα αντίσκηνα. Γιατί ρε, τι έχουν τα αντίσκηνα? Όχι, τα αντίσκηνα, μια χαρά είναι. Τι έχουν τα αντίσκηνα, τίποτα. Αφού να φανταστείς, εμείς παλιά με τη Λαμπρινή είχαμε πάει στη Σέριφο με αντίσκηνο και περάσαμε καταπληκτικά. Δικό μου αντίσκηνο ρε για 20 άτομα. Τουαλέτα, ντους και τηλεόραση πλάσμα και ασύρματη σύνδεση ίντερνετ. Έχεις και ίντερνετ? Ναι. Πώς αλλιώς θα επικοινωνώ με τους φίλους? Μπες να με βρεις στο Facebook. Μάρκος Γλυκούλης 1960 @yahoo.gr. Εγώ Μένιος Αεκάρα 21 @yahoo.gr. Οκ. Αλλά πρώτα θα σας πλακώσουμε και μετά θα μας δώσετε το πλιάτσικο. Κάτσε ρε Μάρκο, θα πάμε να μας πλακώσετε. Εγώ αύριο θα συγκαλέσω γενική συνέλευση των μετόχων της εταιρείας και θα σου κάνω μια τέτοια προσφορά που θα τρίβει στα μάτια σου. Μένιος, είσαι μεγάλη απάτη. Εγώ. Γιατί μου το λες τώρα αυτό εμένα και με πληγώνεις? Αν εσύ έχεις εισιτηρία με μητόχους, εγώ είμαι μπάτλερ του Buckingham Palace και έχω κάνει και μπάνιο μετά το 2008. Ρε Μάρκο, τώρα τι θες δηλαδή? Να σου δείξω την πορεία της εταιρείας στο χρηματιστήριο? Ποιο χρηματιστήριο ρε γύφτο? Ούτε απ' έξω από το χρηματιστήριο δεν έχεις περάσει. Εσύ λες τώρα εμένα γύφτο? Ναι, αλλά δεν έχω πρόβλημα, δεν είμαι ρατσιστής. Πάντως σε προειδοποίησα να διαλέξεις τη συμφέρουσα οικονομική προσφορά. Εάν τώρα εσύ θέλεις μάχη σώμα με σώμα, θα την έχεις. Τι είναι αυτά που είναι στρεμμένο στον άνθρωπο? Σας παρακαλώ κύριε Μάρκο, μήπως θα το ξανασκεφτούμε? Μάρκος δεν σκέφτεται πολύ, κάνει κακό. Φράζει τις αρτηρίες. Γιάννη! Ορμάμε. Σακατέψε τους γύφτους! Άντρες! Εσάς λέει. Αποκρούστε τους βάρβαρους καταβλιστές! Πάνω τους! Αδέρφια μου, αλήθες πουλιά, κι εγώ σαν και εσάς τους ανέμους γυρεύω χαμένα. Μπορεί να ταλαιπωρηθήκαμε λιγάκι, αλλά και τις σχέστρες πήραμε και τους εχθρούς άπησαμε στο ξύλο. Ευτυχώς που βαρέθηκε να μας βαράει ο Μάρκος και πήγε στο αντίσκηνό του να φάει. Πάντως είχε μεγάλη πλάκα. Έχω να παίξω τέτοιες φάπες από τον εμφύλιο. Με ποιους ήσουν στον εμφύλιο, παππού? Με εμάς ή με τους συμμορίτες? Α! Συμμορίτης ήταν όλοι Καπόνε, φασιστάκι! Αυτός εδώ λούφανε στη μάχη, μπαμπά. Γιατί ρε Βούρλο, εσύ ήσουν καλύτερος? Που πάνω στη συνηθισμένη βλακεία σου, αντί να βαράς αυτούς, χτύπαγες τους δικούς μας. Αφού οι δικοί μας ήταν πιο εύκολοι από τους άλλους, ρε μπαμπά. Ενώ εσύ ήσουν κρυμμένος πίσω από το φορτηγό και άφησες εμάς να χτυπιόμαστε. Α, όχι. Κρυμμένο δεν μπορεί να με πεις. Όχι. Εγώ, αφού στην αρχή σκόρπισα μερικούς με κάποια ειδικά λακτίσματα που μόνο εγώ γνωρίζω, μετά είπα και εγώ να ξαποστάσω λίγο. Ρε Μένιο, να σε ρωτήσω κάτι. Ό,τι θες. Δεν έχεις βαρεθεί να είσαι τόσο μεγάλη απάτη? Δεν απαντώ σε τόσο προσωπικές ερωτήσεις. Μωρέ, όλοι στο νοσοκομείο θα είχαμε πάει. Άμα δεν ήταν ο σύντροφος Φιλότας με το ρόπαλο από εδώ και ο Ηλίας με το τάικβοντό. Μαύρη ζώνη 3 Ντάν. Ναι, ρε Ντάν, εσύ έπρεπε να προσέχεις εμένα. Όχι να πας να κάνεις αμπαρλιακός από τις ταινίες του Τσάκι Τσάν. Και τους βαρούσες που τους βαρούσες. Έπρεπε να ουρλιάζεις αυτά τα κορεάτικα. Λοιπόν, Ασημάκης, Ντίνο Σταύρος, πέντε την πρώτη βάρδια για το τρίψιμο των ειδών υγιεινής. Άντε. Εμείς, Μάκη μου, πρέπει τώρα να πάμε στο σπίτι να ρίξουμε κανένα υπνάκο, γιατί έτσι και ξυπνήσει η Λαμπρινή και δεν με βρει εκεί, μαύρο φίδι που με έφαγε. Γεράσιμος. Ευχαριστώ. Λοιπόν, από σήμερα είσαι προϊστάμενος στο τμήμα που έχουμε για είδη που εισάγουμε αποκλειστικά από Ιταλία. Τώρα θα κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Σωστά, μαλακία είπα. Λοιπόν, anyway, τώρα με τα 25.000 όχι μόνο θα ξοφρίζω τον γκριμπιλά, αλλά θα μείνουν και λεφτά για να βουλώσουμε το στόμα της Λαμπρινής που μας έχει στην απεργία και τέτοια. Θα φάμε ζεστό φαγάκι, θα έχουμε καθαρά ρουχαλάκια. Κατάλαβες, και όλα αυτά χάρη σε σένα, αγόρι μου. Αγόρι μου, λαβέντη μου. Ευχαριστώ πολύ. Δεν μου λες, πόσο κάνει το δαχτυλίδι που έχεις βάλει στο μάτι για την κόρη μου? Άστο καίει. 4.500 ευρώ. Αγόρι μου, όταν είσαι με το Μένιο, τίποτα δεν καίει. Πάρ' την επιταγή να εισπράξεις τα χρήματα και κράτα τις 4.500 σαν το πρώτο μπόνους από τη δουλειά. Σοβαρά μιλάς τώρα? Ο Μένιος πάντα μιλάει σοβαρά. Ευχαριστώ ρε Μένιο, ευχαριστώ ρε φίλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ ρε Μένιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νεολαία, τι θα κάνετε χωρίς εμένα? Ρε παπά,
Δεν υπάρχει κανένα κρυκό σας εδώ κοντά που να φτιάχνει καφέδες. Ξέρω. Τι με έστειλες τότε? Θυμήσου να με ξαναρωτήσεις σε 8 δευτερόλεπτα. Γιατί? 8 δευτερόλεπτα δεν έχει μνήμη το χρυσόψαρο. Νομίζω 6. Εντάξει, τότε ξαναρώτησέ με σε 6 δευτερόλεπτα. Τι να σε ρωτήσω? Ακριβώς αυτό. Τι καλό μας φτιάχνει η αγάπη μου. Για σένα τίποτα, για μένα και την κόρη μου μαγειρεύω. Βρε μωρό μου. Είπαμε, άμα θες να φας, κάψε κάτι μόνος σου. Εγώ πάντως λέω να βάλεις λίγο παραπάνω φαγητό, γιατί θα μαγειρέψεις και για μένα σήμερα. Βάλε κι άλλο πιάτο στο τραπέζι. Να σου πω, επειδή σε ανέχει το Βασίλης Παπακοσταντίνου, αυτό δεν σημαίνει ότι μπορώ να ανεχτώ κι εγώ τα φάλτσα σου. Ασημάκι! Τι είναι αυτό, καλέ? Το φόρεμα που θα φορέσεις απόψε στο Λύκειο. Τι φόρεμα, καλέ, από πού το κλέψατε? Πού το κλέψαμε, αγάπη? Το αγόρασα. Από εκεί που σου αγόρασα και τη γούνα. Τη γούνα? Ποια γούνα? Φιλότα! Τι γούνα? Παναγία μου! Και εγώ με ρωτήσεις πάλι που την έκλεψα. Την αγόρασα όπως αγόρασα και το φόρεμα. Και μάλιστα μπήκα στον κόπο και πετάχτηκα στο διπλανό μαγαζί ένα φοβερό κοσματοπωλείο και σου πήρε και αυτό. Τι? Αν και κλεμμένα θα τα δεχτώ και τα 3. Ρε μανία με τις κλοπές. Λοιπόν, πάρε και αυτά. Αγοράσεις έτσι κάποια πράγματα, έχουμε να τρώμε κάτι. Φτάνω για τα ψινιά του μήνα. Τι έγινε, ρε παιδιά, αγόρασε το Μέγκα τη ζώνη του Λυκόφωτος? Όχι, αγάπη μου. Απλώς η εταιρεία μας έκλεισε μια πολύ μεγάλη συμφωνία και εσύ, ως η τυχερή σύζυγος του διευθυντή του συμβούλου, απολαμβάνεις τα κέρδη. Στα χρώστα μετά από πολύ καιρό, Δεν ξεπληρώνεις με αυτά τα 2-3 δωράκια? Ό,τι μπορούμε κάνουμε για τη γυναίκα που αγαπάμε. Θα σου κάνω ένα φαγητό απόψε. Ρε αγαπούλα μου, και βάλ' τα δυνατά σου, γιατί νομίζω σήμερα έχουμε κι άλλα σημαντικά πράγματα. Τι σημαντικά, πες μου, γιατί εμένα δεν μ' αρέσουν οι εκπλήξεις. Νομίζω ότι η Γεράσιμος θα κάνει πρόταση γάμου στη Χριστίνη. Ο Χριστός και η Παναγία και οι λοιποί συγγενείς. Τι παιδάκι μου κάνεις έτσι? Πώς τα λες, βρε αγάπη μου, αυτά τα πράγματα έτσι? Την καρδιά μου δεν τη σκέφτεσαι. Μια χαρά παιδί είναι ο Γεράσιμος και είναι και χρήσιμος για την εταιρεία. Μπράβο, κράτα τον λοιπόν στην εταιρεία. Φτιάξου το εκεί και ένα σκυλόσπιτο και μην τον αφήνεις να έρχεται εδώ μέσα. Βρε μωρό μου. Εμένα δεν με σκέφτεσαι που θα μαγειρεύω όλο το απόγευμα. Πώς θα χαρώ εγώ το φαγητό που όταν το βλέπω μου έρχεται να τα βγάλω όλα. Νομίζω ότι έχει σχηματίσει πολύ βιαστική άποψη για το παιδί. Θέλω τα χρήματά μου πίσω, τα χρειάζομαι. Παιδί μου, αν έχεις δώσει λεφτά στη Λαμπρινή, δεν πρόκειται να τα πάρεις ποτέ πίσω. Μα δεν πάει καλά η γυναίκα. Σκοπεύει να καλέσει 500 ανθρώπους στο γάμο και μετά να τους ταΐσει και στακούς. Και στο γάμο του Ασημάκη τόσους κάλεσε. Αλλά δεν ήρθανε και δεν οχωνεύει κανείς. Το άκουσα αυτό, Παιδί μου, για καλό το είπα. Sorry. Μένιο, μπορείς σε παρακαλώ να μου πεις τι να κάνω για να πάρω τα λεφτά μου πίσω? Αν μου πεις και εσύ τι μπορούμε να κάνουμε για να πουλήσουμε 6.000 φορητά φαναράκια παύλα εντομοκτώνα που μόλις πήρα από την Κίνα. Αγόρασες 6.000 φορητά φαναράκια παύλα εντομοκτώνα από την Κίνα. Βιαστική κίνηση, Λίγο. Τα είχα παραγγείλει καιρό, δεν μπορούσα να τα ακυρώσω. Μήπως να τα διαφημίζαμε? Το σκέφτηκα κι εγώ. Να πάρουμε τον Γεωργούλη που παράτησε το Hollywood και το έχει ρίξει διαφημίσεις. Αν θες να πουλήσεις 6.000 φορητά φαναράκια παύλα εντομοκτώνα σε 16χρονα κοριτσάκια, ναι. Θέλω. Ρε Μένιο, πώς θα διαφημιστούμε? Εμείς εδώ δεν έχουμε κεφάλαιο. Οπότε το ξεχνάμε τον Αλέξη, Με τα λεφτά που έχουμε μέχρι Μαρία Μπεκατόρου Μασκόβο, άντε αματσοντάρει και ο Φιλότας να πάρουμε το κογουλίνι. Παιδί μου, χτύπησες. Λιγάκι. Προσπαθώ να φτιάξω το προφίλ μου στο Facebook. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Παπά! Το έχω. Έφτιαξα την καλύτερη διαφήμιση για τα φαναράκια από την Κίνα. Ωραία, εντάξει. Μου τη λες αύριο, γιατί όταν νυχτώνει δεν αντέχω τις συγκινήσεις. Όχι, τώρα θα στην πω που τη θυμάμαι κιόλας. Λοιπόν, νυχτερινό πλάνο της Αθήνας. Μέσα στο σκοτάδι βλέπουμε κουνούπια και σαύρες να πετάνε. Πώς θα πετάνε σαύρες, παιδί μου? Πετάνε οι σαύρες, παπά. Όλα τα έντομα πετάνε. Α, μάλιστα, ναι. Πάμε παρακάτω. Ξαφνικά εμφανίζεται ο Σάκης Ρουβάς από τον ουρανό. Μια χαρά! Α, θα πετάει και ο Σάκης. Αυτό ισχύει, ρε παπά. Τον έχω δει εγώ στο μαγαζί του που έκανε σοου και πέταγε. Γι' αυτό άλλωστε τον διάλεξα και για το ρόλο. Αφού πετάει από μόνος του, δεν θα χρειαστούμε ειδικά εφέ και θα μας έρθει πιο φθηνά. Ασημάκη, μου κάνεις μια χάρη. Πας στο δωμάτιό σου να κλειδωθείς για λίγους μήνες και θα έρθω εγώ να σε φωνάξω. Θες να πεις ότι δεν σου άρεσε η ιδέα μου? Όχι, δεν μου άρεσε η ιδέα σου. Μια σκέτη μαλακία ήταν η ιδέα σου. Ποτέ δεν σου αρέσουν αυτά που σκέφτομαι εγώ. Και ευτυχώς που αυτά που σκέφτεσαι εσύ δεν είναι και πολλά να λες. Δεν είσαι πατέρας εσύ.
την κατάλληλη στιγμή. Μην τον αποπαίρνεις το φουκάρα. Το μυαλό δεν είναι το πάνω στη ζωή. Και ειδικά στη ζωή του Ασημάκη δεν είναι τίποτα. Και το κατάλαβα νωρίς. Όταν άρχισε να ξυρίζεται στην Τετάρτη Δημοτικού. Δεν θυμάμαι αυτό. Έβγαλε τόσο μικρός γένια. Όχι. Έβγαλε μεγάλο στην Τετάρτη Δημοτικού. Πού θα δούμε το Champions League απόψε? Σπίτι. Εγώ λέω να πάμε στο Χρήστο. Με πίτσες και μπύρες. Θα πληρώσει αυτός και θα κεράσουμε εμείς. Εγώ μπορεί και να πάω. Εσύ δεν έχεις κλείσει τραπέζι στο κόρνερ? Στο εστιατόριο. Γιατί? Για σκέψου λίγο. Μη μου το λες εσύ αυτό, σκιάζομαι. Σκέψου λέμε. Τι να σκεφτώ ρε παιδί μου. Τι δουλειά έχω εγώ σε ένα τόσο ξενέρωτο μέρος και μάλιστα βράδυ με μπάλα? Έλα ρε μπαμπά. Κάθε χρόνο εκεί δεν πάτε με τη μαμά στην επίλυση του γάμου σας? Και λοιπόν πρέπει να πάω και σήμερα. Εσύ τι λες? Άμα. Σήμερα έχουμε επέτειο. Καλά, ξέχασες την επέτειο του γάμου σου με τη μαμά? Όχι βρε παιδί μου. Είναι δυνατόν εγώ να ξεχάσω την επέτειο του γάμου με τη μαμά, αφού ήδη έχω κλείσει τραπέζι? Ωραία. Γιατί αυτή δεν την ξεχνάει ποτέ. Ούτε εγώ το ξεχνάω ποτέ. Αλλά να, διάβαζα τώρα εδώ για τους αγώνες και ξεχάστηκα. Τι δώρο της πήρες? Δώρο. Δεν της έχεις πάρει δώρο? Τι λες τώρα? Φυσικά και της έχω πάρει δώρο στη μαμά στην επέτειο του γάμου μας. Και μάλιστα το καλύτερο. Αλλά δεν το λέω γιατί το φυλάω για έκπληξη. Καλά. Και για μένα έκπληξη. Γαμώ το κέρα. 21 χρόνια το παίζω αυτό το παιχνίδι και ακόμα δεν έχω καταφέρει να περάσω στις επόμενες πίστες. Τι παιχνίδι πες φίλε? Πασχέτζα. Έτσι. Τίποτα. Να υποθέσεις ότι έχεις κλείσει το γνωστό τραπέζι. Να υποθέσεις αγάπη. Μια υπόθεση είναι αυτή, δεν κοστίζει τίποτα. Πάμε, τι περιμένουμε? Όχι, ναι, πάμε. Α, τι? Η μύτη σου. Τι έχει μύτη μου? Μια κοκκινίλα ανάμετο συμπάθει. Κοκκινίλα? Πώς έτσι ξαφνικά? Έτσι ξαφνικά είναι οι κοκκινίλες αγάπη μου. Έτσι είναι. Πάω λίγο στην τουρέτη να πουδραριστώ. Εσύ δεν έχεις ανάγκη να πουδραριστείς, είσαι μια κούκλα. Αλλά καλύτερα πήγαινε, γιατί αυτές οι κοκκινίλες είναι ύπουλες. Εντάξει, θα βρω εγώ το τραπέζι μας. Έτσι, άντε αγάπη μου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχετε κάνει κράτηση? Έχω κάνει κράτηση 12 μέρες στο στρατό. Πιάνετε? Χιουμοράκι, κύριε. Τι να κάνω. Επέτειος βλέπεις. Κι αν δεν βρω τραπέζι, η λαμπρινή θα με σκίσει. Λυπάμαι πολύ, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα τέτοια ώρα. Αστείευεσαι, βέβαια. Εδώ αγόρι μου διακυβεύεται ολόκληρος γάμος. Ας προσέχατε όταν τον κάνατε. Βρες μου εσύ ένα τραπέζι. Και αυτό εδώ δικό σου. Ένα ολόκληρο 5 ευρώ. Είστε πάρα πολύ καλός, κύριε. Αλλά αν θέλω να σκουπιστώ, έχω χαρτομάντιλα. Είσαι και απαιτητικός, βλέπω, Άντε, πες θες να τελειώνουμε. Θέλω να πάρετε την κυρία σας και να πάτε αλλού να φάτε. Τόσα εστιατόρια υπάρχουν. Εμένα βρήκατε να τρελάνετε απόψε. Άκου, φιλαράκο μου. Εγώ δεν φεύγω από εδώ. Και εσύ δεν θα βγεις χαμένος. Δηλαδή, τι θα κερδίσω? Θα μου δώσετε κι άλλο ευρώ? Θα κερδίσεις κάτι πολύ περισσότερο. Άκου με προσοχή και δέος. Αμάν βρε τέλει μου, επιτέλους. Κόκαλα έχει αυτή η σαμπάνια. Αμέσως, κύριε Τράμπαλη. Σε παρακαλώ, παιδί μου, μια σαμπάνια από το κελάρι για τον κύριο Τράμπαλη. Έτσι. Τι έγινε, θα πιούμε και σαμπάνια? Φυσικά, αγαπούλα μου, επέτειο έχουμε, αλίμονα. Ευχαριστώ. Και εγώ για τη γυναίκα της ζωής μου θέλω μόνο το καλύτερο. Δεν έχει τίποτα η μύτη μου. Κοκκινίλες είναι αυτές. Ξαφνικά έρχονται, ξαφνικά φεύγουν. Ανασχολήσω τον Τέλη. Χαίρο πολύ, κυρία Τράμπαλη. Χαίρο πολύ, κύριε Τέλη. Ο Τέλης είναι ο νέος μέτοχος της εταιρείας μου. Α, μάλιστα. Πολύ όμορφα. Πάλι είχες ξεχάσει να κλείσει τραπέζι, βρε πατεώνα? Εγώ? Τολμάς και μου λες ότι δεν είχα κλείσει τραπέζι? Γιατί και πέρσι τα ίδια δεν έκανες. Σε κάθε επέτειο παίρνουμε και ένα καινούργιο μέτοχο στην εταιρεία. Να δω τώρα πώς θα πληρώσει τη σαμπάνια. Μην ανησυχείς, βρε αγάπουλα μου. Άστα αυτό. Τα έχω όλα υπό έλεγχο.
Σιγά παλικάρι μου. Πώς κάνεις έτσι, θα σβήσεις τη μάρκα από το σερβίτσιο. Καλά. Είδες πήγαν τιμές τους 20% πάνω από πέρσι. Μπουκιά δεν τους αφήσω. Μπράβο, αγόρι μου, έτσι. Και εσύ άμα δεν το φας όλο, ναι, το βάλουμε σαπουλά και το πάρουμε σπίτι. Έχω φέρει τα περάκι, μην ανησυχείς. Μόνο για κάποιος ταπεινά στη νύχτα. Μπράβο, αγάπη μου. Τι ρομαντικός που είσαι. Τι είπες? Όχι τίποτε, λέω αυτό είναι το πιο ρομαντικό σχόλιο που έχει ακούσει η γυναίκα στην επέτειο του γάμου της. Να κάνω, δεν φταίω εγώ. Η παγκόσμια οικονομική κρίση σκοτώνει τον ρωματισμό. Τι μου λες, δεν με ειδοποίησε κανείς. Καπλινή μου, πρέπει να προσαρμοστούμε στη νέα πραγματικότητα. Θα το πας αυτό? Όχι, πάτε. Ευχαριστώ. Πώς τρως έτσι ρε παιδάκι μου, σαν να έχεις να φας από τα σεφ δεν τις κάνεις. Έχουν όμως και ωραίο σεφ, Λουκούμ τα έχει κάνει όλα. Που σε ζαμπούνι να με δεις στην 37η επέτειο του γάμου μου. Αγάπη μου. Ναι. Είσαι πολύ όμορφη σήμερα. Είσαι σίγουρος? Δεν το λες αυτό. Όχι, λέω, άμα δεν σου κάνω, μήπως να μ' αλλάξεις με καμία κολοκυθοκευτέδες. Τι έπαθες, βρε μωράκι μου? Πονάει το δοντάκι σου, Βρε γάμο του. Βρε καρδούλα μου, εμείς θα θέλαμε να έρθεις στον αγώνα μαζί μας, αλλά αφού πονάει τώρα το δοντάκι σου και πρέπει να πας στον οδοντίατρο, τι να πω, αγάπη μου, πρώτα υγεία, λαμπρινούλα μου. Ναι, μωρό, δεν μου λες, θες να μην πάω εγώ και να σε πάω εγώ στον οδοντίατρο? Καλά, παιδί μου, εντάξει, όπως νομίζεις. Εσύ ξέρεις, αγάπη μου. Ό,τι πεις εσύ, ναι, μωρό μου, ναι, άντε, περαστικά. Θα με ενημερώσεις, έτσι? Ναι, μωρό μου, ναι, άντε, φιλάκια, γεια. Περαστικά, μωρό μου. Η μαμά σου θα πάει στον οδοντίατρο, πονάει το δόντι της. Κοιμάσαι, βρε, ξεφτυλισμένα. Ασημάκι. Ασημάκι. Φωτιά! Παιδί, αυτό αποκλείται να δει.